Γεια σας, είμαι η Κατερίνα. Καλωσορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια ρομαντική λαμπάδα για το Πάσχα για κάποιο κοριτσάκι ή γιατί όχι και για μια ρομαντική κυρία. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα κερί, σπάγο. Θα πάρουμε το σπάγο και θα τον τυλίξουμε γύρω από το κερί. Γιατί το στοιχείο πάνω στο κερί λιώνει. Δεν μπορούμε λοιπόν να βάλουμε κόλλα πάνω στο κερί, γιατί όπως είπα, το κερί όταν βάλουμε είτε σιλικόνη είτε κόλλα δεν κολλάει πάνω στο κερί. Οπότε θα τυλίξουμε λίγο για να μπορούμε να κολλήσουμε και να κρύψουμε και αυτή εδώ την άκρη μέσα, ώστε να μην μας φύγει. Μπορούμε να φτιάξουμε και λαμπάδες μαζί με τα παιδιά μας, ώστε να δημιουργήσουν και αυτά. Είναι μια ευχάριστη διαδικασία. Που μπορούμε να περάσουμε δημιουργικά την ώρα μας. Θα πάρουμε το ψαλιδάκι, θα κόψουμε το σπάγο τώρα. Και θα κολλήσουμε εδώ αυτή την άκρη. Εγώ τώρα θα χρησιμοποιήσω τέτοια κόλλα. Αν εσείς έχετε σιλικόνη και θέλετε να βάλετε σιλικόνη ή οτιδήποτε άλλη κόλλα, μπορείτε να βάλετε και να κολλήσετε. Θα το κρατήσω λίγο για να κολλήσει. Οι κόλλες βέβαια καλό είναι να μην βάλουμε τα παιδιά μας να το κάνουν, γιατί η κόλλα κολλάει στα χέρια, ειδικά και η σιλικόνη που καίει. Να, είδατε τώρα αυτό που σας λέω, η κόλλα κολλάει στα χέρια μας. Θα το κρατήσουμε λίγο εδώ για να στεγνώσει, να κολλήσει καλά. Το κολλήσαμε τώρα εδώ και τώρα θα πάρουμε, εγώ έχω επιλέξει να βάλω 2 τούλια έτσι διπλά, να κάνω ένα φιονγκάκι εδώ, θα το δέσω με λίγο σπάγο στη μέση εδώ για να βλέπετε. Θα πάρω το ψαλιδάκι μου, θα το κόψω εδώ. Κόψω και την άλλη ακρούλα, δεν θέλω να φαίνεται ο σπάγος. Θα το φτιάξουμε έτσι να είναι ένα όμορφο φιονγκάκι. Ας είναι και ασύμμετρο, δεν μας πειράζει. Και αυτό τώρα θα πάρουμε πάλι την κόλλα μας και θα το κολλήσουμε εδώ. Να γίνει έτσι. Προσέχουμε να μπει κόλλα από εκεί που έχουμε κολλήσει ήδη το φιόγκο, ήδη το σπάγο, που να μην φαίνεται ότι έχουμε βάλει
να μην φαίνεται ως πάγος. Θα το κολλήσουμε εδώ, θα το κρατήσουμε λίγο εδώ πάνω να κολλήσει. Έτσι. Θέλει λίγη ώρα να κολλήσει. Τελικά έβαλα το μπιστόλι στη σιλικόνη στην πρίζα για να κάνουμε πιο γρήγορα. Θα βάλουμε λοιπόν λίγη κόλλα εδώ. Θα πάρουμε τώρα το φιόγκο και θα τον κολλήσουμε πάνω. Με το μπιστόλι σιλικόνης κολλάει πιο γρήγορα. Να το. Αυτό τελικά δεν μ' αρέσει έτσι που πετάει πολύ πάνω, να μην αρπάξουμε και καμία φωτιά. Οπότε θα το κόψω λίγο. Να γίνει πιο λίγο, πιο κοντούλι, πιο κοντό. Να μην αρπάξουμε και καμία φωτιά στην εκκλησία. Και θα είναι κάπως έτσι. Τώρα έχω επιλέξει αυτό εδώ το φορεματάκι που έχει μέσα και άρωμα λεβάντας. Έχει λεβάντα, το οποίο μετά μπορούμε να το βάλουμε και στην ντουλάπα μας μέσα ή σε ένα σιρτάρι για να μυρίζει. Βάζω λοιπόν εδώ λίγη κόλλα, σιλικόνη και κολλάω το φορεματάκι. Θα βάλω και λίγο εδώ πάνω για να μην πέφτει στο τούλι. Μισό λεπτό. Για να σταθεροποιηθεί. Και έτοιμη η λαμπαδίτσα μας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι μου. Με βοηθάτε και εμένα για να συνεχίσω να κάνω βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.